Κυρίες και κύριοι, καλεσμένη της εκπομπής απόψε είναι και η υποψήφια βουλευτής Άρτας με τη Νέα Δημοκρατία, η κυρία Εύη Καραμπίνα. Εύη από το Ευαγγελία. Καλώς ήρθατε, κυρία Καραμπίνα. Δεν είναι η πρώτη φορά, βέβαια, που κατέρχεστε υποψήφια βουλευτής. Πλέον περάσατε αυτό το άγχος της προτάρας, είσαστε και το 2012. Θα μπορούσατε όμως, κυρία Καραμπίνα, δεδομένης της σύντομης προεκλογικής περίοδου, την οποία διανύουμε, να είχατε αρνηθεί αυτή την πρόκληση για να κατέλθετε πάλι υποψήφιο στο νόμο. Εξάλλου, είστε μια εργαζόμενη γυναίκα, είστε μητέρα μικρού παιδιού, έχετε το γραφείο σας στην Αθήνα, τις δουλειές σας στην Αθήνα. Δεν είναι εύκολο μέσα σε λιγότερο από ένα μήνα να επιστρέψετε στην Άρτα και να αρχίσετε να οργώνετε το νομό για να υπενθυμίσετε την παρουσία σας και το τι είσαστε εσείς και το τι μπορείτε να κάνετε για το νομό. Και βέβαια είναι και δύσκολη συγκυρία. Πέρα από αυτά που δείχνουν οι δημοσκοπήσεις, ένα κόμμα έχει και τη φθορά της εξουσίας. Η Νέα Δημοκρατία αυτή τη στιγμή έχει και τη φθορά της εξουσίας να μπορέσει να δικαιολογήσει. Πώς αλήθεια τα αποφασίσατε? Καταρχάς, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση που μου απευθύνατε και θα απαντήσω στο ερώτημά σας λέγοντας τα εξής. Η καταγωγή μου είναι από μια οικογένεια αγωνιστών για την ελευθερία της πατρίδας και τη σωτηρία της. Πιστεύω επίσης σήμερα στον αγώνα της Νέας Δημοκρατίας για τη σωτηρία της χώρας. Και φρονώ ότι μπορώ να είμαι και χρήσιμη στον τόπο μου. Αυτοί οι τρεις λόγοι ήταν οι βασικοί, οι οποίοι με έκαναν να μην μπορώ να αρνηθώ την πρόσκληση του Πρωθυπουργού μας, του Αντώνη του Σαμαρά, για συστράτευση. Πράγματι, είναι πολύ δύσκολο για έναν υποψήφιο να ανταποκριθεί στον πολύ σύντομο χρόνο αυτών των κρίσιμων εκλογών. Εγώ προσδοκώ σε νίκη της Νέας Δημοκρατίας για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε την ευρωπαϊκή μας πορεία, αλλά και προσδοκώ και την ψήφο του αρτινού λαού για να πράξω τα μέγιστα για την πρόοδο και την ευημερία του. Φρονώ ότι η επιλογή θα γίνει με αξιοκρατικά κριτήρια και με αυτόν τον τρόπο η εκπροσώπηση στην αυριανή Βουλή θα είναι και ορθή και ολοκληρωμένη. Μάλιστα. Είναι λογικό η δυναμική του ΣΥΡΙΖΑ, έτσι όπως καταγράφεται μέχρι στιγμής από τις δημοσκοπήσεις, ξαναλέω, να είναι ιδιαίτερα αυξημένη στην ιδιαίτερη πατρίδα του, την Άρτα, στην ιδιαίτερη πατρίδα του αρχηγού του ΣΥΡΙΖΑ, του κυρίου Τσίπρα, και αυτομάτως αυτό δυσκολεύει ακόμη περισσότερο τα πράγματα για εσάς στη Νέα Δημοκρατία, έτσι δεν είναι? Ναι, κοιτάξτε, υπάρχουν κάποιες δημοσκοπήσεις οι οποίες πράγματι δείχνουν ότι ο ΣΥΡΙΖΑ προηγείται. Πιστεύω ότι αυτές οι δημοσκοπήσεις στο τέλος, λίγο πριν από την Κυριακή των εκλογών, θα δείχνουν το αντίθετο. Τι εννοώ? Φρονώ ότι η ψαλίδα θα κλείσει. Οι αναποφάσιστοι, οι οποίοι αγγίζουν ένα ποσοστό άνω του 15%, θα προσεγγίσουν τελικά τη Νέα Δημοκρατία. Γιατί είναι η μοναδική δύναμη η οποία εγγυάται την ασφάλεια και τη σταθερότητα. Και αυτό θέλουν οι πολίτες, κυρία Χρήστου. Οι πολίτες δεν ήθελαν εκλογές. Τώρα, όσον αφορά στην κάθοδο του κυρίου Τσίπρα στην Άρτα, νομίζω ότι ήταν μια κίνηση στρατηγικής η οποία επιβεβαιώνει την επιρροή της Νέας Δημοκρατίας στην περιφέρεια Ηπείρου. Ακριβώς επειδή είναι τόσο μεγάλη, ο κύριος Τσίπρας επέλεξε να πολιτευτεί στην Άρτα. Άρα, η δυσκολία νομίζω ότι υπάρχει για τον ΣΥΡΙΖΑ και όχι για τη Νέα Δημοκρατία. Πάντως είδατε χθες τι υποδοχή είχε στην Άρτα ο κύριος Τσίπρας. Δεν χρειάστηκε δηλαδή να υποσχεθεί κάποια πράγματα παραπάνω στους Αρτινούς, πέρα από αυτά τα οποία ξέρει ο κόσμος και λέγονται πανελλαδικά. Ήταν όλοι, όπως είδατε, έτοιμοι να τον υποδεχτούν και ως Πρωθυπουργό. Ήταν ενθουσιασμένος ο κόσμος και ήταν πάρα πολύς ο κόσμος. Ναι, αυτό δεν το είδα, δεν το διαπίστωσα η διεισόμαση. Δεν έχω κανένα λόγο όμως να αμφισβητήσω αυτό που μου είπατε. Αν εμφανίστηκε με αυτόν τον τρόπο, προφανώς εμφανίστηκε ως άλλος Ανδρέας Παπανδρέου και θύμισε ενδεχομένως εποχές του 1980. Το γεγονός ότι δεν είπε κάτι νέο σημαίνει ότι προέβη πάλι σε αυτή την ακατάσχετη παροχολογία. Περίμενα όμως, επειδή είναι πολιτευτής του νομού, να πει κάτι ειδικότερο για την Άρτα. Ο Αντώνης ο Σαμαράς, για παράδειγμα, όταν ήρθε, προέβη σε δηλώσεις αναφορικά με τα τρέχοντα ζητήματα του νομού, επέδειξε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για την επίλυσή τους. Αυτό θα το κρίνουν οι Αρτινοί. Τώρα, όσον αφορά στην υποδοχή του κυρίου Τσίπρα και τη στήριξη ενδεχομένως που φάνηκε να έχει από το λαό, εγώ θα απευθύνω το εξής ερώτημα.
ποια στήριξη να δώσει ο ελληνικός λαός στον κύριο Τσίπρα και για ποιο πράγμα? Να του δώσει στήριξη για τον αφοπλισμό της αστυνομίας? Είπε πάρα πολλές φορές και αυτός και τα στελέχη του ότι θα προβεί σε αφοπλισμό των αστυνομικών εν ώρα διαδηλώσεων. Αν δεν κάνω λάθος, εν ώρα διαδήλωσης πυρπολήθηκε το κτίριο της Μαρφίν και πέθαναν αθώοι άνθρωποι. Αν δεν κάνω λάθος, εν ώρα διαδήλωσης καίγεται η Αθήνα και καταστρέφονται περιουσίες Ελλήνων. Ποια στήριξη να του δώσει ο ελληνικός λαός? Μήπως για το άνοιγμα των συνόρων και την νομιμοποίηση των μεταναστών? Πόσο θα αντέξει η Ελλάδα πια? Αυτά τα οποία αναφέρετε ως παραδείγματα, κυρία Καραμπίνα, εγώ θα τα κατέτασα και ορισμένοι άλλοι σε αυτές τις μεγαλοστομίες, τέλος πάντων στις κουβέντες που λέγονται σε προεκλογικές περιόδους, έτσι για να λέγονται και χωρίς να τα εννοούμε κατά βάθος, γιατί όταν τα βρούμε μπροστά μας κάπως αναδιπλωνόμαστε. Και έχει πει και ο κύριος Σαμαράς ανάλογα πράγματα, έτσι, πριν γίνει πρωθυπουργός δεν τα έπραξε. Υπάρχει όμως από μεριάς της Νέας Δημοκρατίας μια διαρκής κινδυνολογία για το αν θα έρθει στα πράγματα ο ΣΥΡΙΖΑ, αν θα είναι αυριανή κυβέρνηση. Εσείς το λέτε όμως αυτό. Το έχει πει κανένας, ας πούμε, από την Ευρώπη, ότι αν έρθει ο ΣΥΡΙΖΑ, πάει, δεν ασχολούμαστε πια μαζί σας, σας βγάζουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από την Νομισματική Ένωση? Καταρχάς, να επανέλθω λιγάκι στην προηγούμενη ερώτησή σας και να επισημάνω το εξής. Ο Αντώνης ο Σαμαράς και το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας δεν προέβη ποτέ σε δηλώσεις, πόσο μάλλον σε πράξεις, επικείμενες πράξεις, οι οποίες θα έφεραν την ασφάλεια αυτής της χώρας σε κίνδυνο. Τα δύο παραδείγματα τα οποία ανέφερα, εκεί κατατείνουν. Τώρα, όσον αφορά στην κινδυνολογία, κινδυνολογία δεν υπάρχει. Υπάρχει μια πραγματικότητα. Βεβαίως οι Ευρωπαίοι αξιωματούχοι έχουν πει κάποια πράγματα τα οποία έχουν να κάνουν με το Brexit, με το λεγόμενο Brexit, με την έξοδο δηλαδή της Ελλάδας από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Προσφάτως μάλιστα, ο διοικητής της Κεντρικής Τράπεζας της Αυστρίας και στέλεχος της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας είπε ότι η ενδεχόμενη νίκη του ΣΥΡΙΖΑ θα μπορεί να σημάνει έξοδο της Ελλάδας από το ευρώ και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο αντιπρόεδρος της Κομισιόν πρόσφατα είπε ότι δεν πρόκειται να υπάρξει νέα διαγραφή χρέους και ότι αν η Ελλάδα δεν διαπραγματευτεί το μνημόνιο ή αν κάνει κάτι το οποίο θα λογιστεί ως μονομερής ενέργεια, θα πληγεί η ίδια. Άρα δεν μιλάμε για κινδυνολογία, αοριστολογία, μιλάμε για συγκεκριμένα πραγματικά περιστατικά. Απ' την άλλη όμως και ο ΣΥΡΙΖΑ έχει να αντιπαρέλθει αυτόν τον οποίο αναφέρατε με διαφορετικές δηλώσεις και εν πάση περιπτώσει δεν είναι και ιδιαίτερα κομψό και ευγενικό να παρεμβαίνουν οι Ευρωπαίοι ή οι ηγέτες άλλων κρατών στα εθνικά ζητήματα, μάλλον σε προεκλογικές περιόδους. Είπατε λίγο πριν για τον κύριο Σαμαρά, όταν κάνατε έτσι έναν παραλληλισμό των δύο επισκέψεων Σαμαρά και Τσίπρα στην Άρτα. Ο κύριος Σαμαράς όταν ήρθε στην Άρτα, μέσα στο γραφείο του Δημάρχου, έκανε και κάποια τηλεφωνήματα εκεί επί τόπου για να διευθετηθούν ορισμένα τοπικά ζητήματα. Δεν θυμάμαι ποια μπορεί να ήταν αυτά, δεν παρακολούθησα στενά το ρεπορτάζ. Ήταν ανάγκη να έρθει όμως, κυρία Καραμπίνα, ο Πρωθυπουργός εδώ και να σηκώσει το τηλέφωνο, να πάρει το Γενικό Γραμματέα του Χ Υπουργείου ή τον Χ Υπουργό του για να του πει να διευθετηθεί ένα θέμα. Αυτά είναι αυτονόητα πράγματα. Πρέπει δηλαδή να του χρωστάει χάρη ο Αρτινός πολίτης? Όχι, καμία χάρη δεν του χρωστάει. Απλά επειδή ήμουνα παρούσα στο συγκεκριμένο περιστατικό, να κάνω μια διευκρίνηση. Ο Πρωθυπουργός πράγματι σήκωσε το τηλέφωνο και κάλεσε τον Γενικό Γραμματέα του αρμόδιου Υπουργείου για να ενημερωθεί για ένα ζήτημα το οποίο βρισκόταν ήδη προς υπογραφή. Άρα νομίζω ότι δεν είναι σκόπιμο και φρόνιμο να συγχέουμε το τεταμένο ενδιαφέρον που επέδειξε ο Πρωθυπουργός για τοπικά ζητήματα εδώ του νομού μας με την αποτελεσματικότητα της κυβέρνησης. Αν επομένως δεν είχε επισημανθεί αυτό από την αντιπολίτευση, θεωρώ ότι εσείς ως Νέα Δημοκρατία δηλαδή δεν θα το αξιοποιούσατε επικοινωνιακά αυτό το θέμα, έτσι? Μα δεν έγινε για να αξιοποιηθεί επικοινωνιακά. Ήταν ένα πραγματικό γεγονός. Αυτό θα μπορούσε να συμβεί και σε εσάς. Θα μπορούσατε να πάρετε ένα τηλέφωνο και σε μένα, να πάρετε ένα τηλέφωνο για να ενημερωθείτε για κάποιο συγκεκριμένο ζήτημα.
Μάλιστα. Αυτό έγινε. Ήταν ένας αυθορμητισμός, επομένως, ναι, ήταν ένας αυθορμητισμός, και δεν ήθελε να δείξει τίποτα περισσότερο. Ο οποίος έδειξε πόσο κοντά στην Ήπειρο βρίσκεται ο Αντώνης ο Σαμαράς. Και τι ενδιαφέρον έχει. Δεν ήταν υποχρεωμένος να το κάνει, κυρία Χρήστου. Ασφαλώς υποχρεωμένος δεν ήταν. Απλά μήπως παρακινήθηκε, άλλα ήταν τα ελαττήριά του, δεν ήταν ταπεινά, ήταν προεκλογικά. Αυτό ρωτάω. Δεν νομίζω ότι έγινε κάτι τέτοιο. Δεν είχε κανένα λόγο, ξαναλέω, να το κάνει, διότι είχε ήδη προβεί σε δηλώσεις από τα Γιάννενα, όπου έκανε ομιλία, δηλώσεις που αφορούσαν στην Άρτα, δηλώσεις που αφορούσαν στην Ήπειρο. Αυτό ήταν ένα αυθόρμητο περιστατικό. Γνωρίζοντας τον Αντώνη Σαμαρά, είναι ίδιον του χαρακτήρα του. Τώρα, εάν κάποιοι προσπαθούν, αντιστρέφοντας το κλίμα, να το χρησιμοποιήσουν για να του προσδώσουν, κάποιο αρνητικό χαρακτηριστικό, να τον ψέξουν, μάλλον είναι δικό τους πρόβλημα και δεν θα έπρεπε να αφορά ούτε τον Αντώνη τον Σαμαρά, ούτε τη Νέα Δημοκρατία. Μάλιστα. Κυρία Καραμπίνα, έχετε να υπερασπιστείτε σε επίπεδο νομού ένα έργο αυτά τα 2 χρόνια με κυβέρνηση τη Νέα Δημοκρατία και σε επίπεδο χώρας μετά? Έγιναν τεράστια βήματα εξόδου από την κρίση τα τελευταία 2 χρόνια. Να επισημάνουμε δε ότι η διακυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας πράγματι ήταν μόνο 2 χρόνια και όχι 4, όπως συνταγματικά προβλέπεται, ναι. Διότι ο ΣΥΡΙΖΑ, εκμεταλλευόμενος την μη εκλογή Προέδρου, οδήγησε αυτή τη χώρα σε εκλογές. Η Ελλάδα δεν είναι πια ο φιλέτης που ήταν το 2010, κυρία Χρήστου. Η Ελλάδα έχει ένα πολύ μικρότερο χρέος και τέλος πάντων οι περισσότεροι δανειστές της, η πλειοψηφία των δανειστών της, για να είμαι σαφής, είναι κυβερνήσεις εταίροι, δεν είναι ιδιώτες επενδυτές. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι όπως διακήρυξαν το 2012, μπορούν και θα προβούν σε περαιτέρω παραχωρήσεις εάν επιτευχθεί πρωτογενές πλεόνασμα, κάτι το οποίο έγινε ήδη. Το 40% του χρέους, των αξιώσεών τους, από το 40% έχουν ήδη παραιτηθεί. Τώρα, αυτά τα λέει η Νέα Δημοκρατία και μιλάει με γεγονότα. Από την άλλη πλευρά, ο ΣΥΡΙΖΑ μιλάει αόριστα. Εκμεταλλεύεται δεν μπορεί την να μιλήσει και πιο συγκεκριμένα ο ΣΥΡΙΖΑ, γιατί δεν έχει ασκήσει εξουσία για να κριθεί από αυτού. Έχει όμως ένα πρόγραμμα. Επομένως, κρίνεται μόνο από τις προθέσεις του και από τον τρόπο και που τις επικοινωνεί. Από τις δηλώσεις των στελεχών του, οι οποίες είναι μία έτσι, μία αλλιώς. Έχουμε μπερδευτεί πια. Δεν ξέρουμε τι να πρωτοπιστέψουμε. Καλά, και ο Αντώνης Σαμαράς μας είχε υποσχεθεί γρηγορότερα έξοδο από την κρίση, στην οποία δεν φτάσαμε ποτέ, έτσι. Ούτε τα μνημόνια έσκησε και εκείνος. Κι όμως υπάρχει έξοδος από την κρίση, κυρία Χρήστου, και τώρα πια μνημόνιο δεν υπάρχει. Υπάρχει ένα σταθεροποιητικό πρόγραμμα, το οποίο έχει μία εξάμηνη διάρκεια. Δανειζόμαστε από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα με 0,5%, έναντι 9% που θα μπορούσαμε να δανειστούμε από τις αγορές. Αυτό υπάρχει, δεν υπάρχει άλλο μνημόνιο. Η έξοδος από την κρίση έχει επιτευχθεί. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι αυτός ο οποίος μιλάει για εκ νέου διαπραγμάτευση, χωρίς όμως να μας λέει πού θα οδηγήσει η διαπραγμάτευση αυτή. Η διαπραγμάτευση, ξέρετε, έχει θετικό και αρνητικό αποτέλεσμα. Εγώ ως δικηγόρος γνωρίζω δε ότι στη διαπραγμάτευση το πάνω χέρι το έχει αυτός που δανείζει. Να θυμίσω ότι οποιοδήποτε αρνητικό αποτέλεσμα στην υποτιθέμενη διαπραγμάτευση που θα προβεί, μπορεί να σημάνει έξοδο της χώρας από το ευρώ. Άρα και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα, μία έκδοση ενός νομίσματος δικού μας, δεν ξέρω αν θα είναι η δραχμή, μία υποτίμηση αυτού, εισαγωγές ακριβές, εξαγωγές φτηνές, μία εξυπηρέτηση του χρέους και χρεοκοπία. Κυρία Καραμπίνα, εντός της προεκλογικής περίοδου, προημερών, ο κύριος Σαμαράς, ο Πρωθυπουργός, ανήγγειλε νέο πρόγραμμα οικονομικό, κυβερνητικό. Τα ζάπια δηλαδή, τα οποία έχει εξαγγείλει ως τώρα, εξαντλήθηκαν? Τα οικονομικά προγράμματα είναι αντίστοιχα με τις ανάγκες της εποχής. Χαίρομαι που μου δίνετε την ευκαιρία να πω μερικά πράγματα για το πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας, γιατί είναι σαφές, εμπεριστατωμένο και άρα μπορεί κάποιος να το κρίνει. Για παράδειγμα, ο Πρωθυπουργός μίλησε για φοροελαφρύνσεις, μίλησε για αλληλογισμένες αυξήσεις, είπε ότι δεν πρόκειται να γίνουν άλλες μειώσεις σε μισθούς και συντάξεις, μίλησε για μείωση του έμφυα κατά 7% το 2015, είπε ότι θα αποκατασταθούν κάποιες αδικίες που έγιναν, για παράδειγμα, σε προνοιακά επιδόματα των ποντίων και των βορείων υπηρετών,
Το κυριότερο, μίλησε για ισόβια σύνταξη σε πολύτεκνες μητέρες. Και εδώ, για την Άρτα, για τον ομό μας, για τους αγρότες μας, είπε από τη Λάρισα στις 3 του Γενάρη ότι δεν θα φορολογηθούν οι επιδοτήσεις, ότι τα επόμενα 7 χρόνια 2 δις ετησίως θα δίνονται στους αγρότες μας ως άμεση ενίσχυση. Ήδη 195 εκατομμύρια ευρώ μοιράζονται στους δικαιούχους. Είπε ότι ως το Μάρτιο του 2015 θα γίνει μια στοχευμένη μείωση στον φόρο κατανάλωσης, ειδικής κατανάλωσης, ώστε να μειωθεί το κόστος της παραγωγής και στο ηλεκτρικό ρεύμα για τους αγρότες. Και κυρίως είπε ότι διπλασιάστηκαν τα κοινοτικά κονδύλια κατά 534 εκατομμύρια ευρώ για την αλεία. Η αλεία είναι ένας από τους 7 πυλώνες ανάπτυξης μέχρι το 2020, από όπου θα δημιουργηθούν 770.000 νέες θέσεις εργασίας. Κυρία Καραμπίνα, δεν καταλαβαίνει όμως ο κόσμος πώς θα προκύψουν και φοροελαφρύνσεις και σταθερή μισθή, σταθερές συντάξεις. Πώς θα βγούμε πέρα οικονομικά μετά, από πού μας έρχονται περισσότερα? Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο ερώτημα, το οποίο πρωτίστως θα έπρεπε να απευθύνουμε όλοι μας, ως Έλληνες πολίτες, στον κύριο Τσίπρα. Ο Αντώνης ο Σαμαράς μίλησε για αργά και προσεκτικά βήματα. Όπως προείπα, το οικονομικό του πρόγραμμα είναι σταθερό και εμπεριστατωμένο, άρα προκύπτει από οικονομικές μελέτες. Σε αντιδιαστολή φυσικά με την παροχολογία της 13ης σύνταξης όταν τα ταμεία, τα ασφαλιστικά καταραίουν, της επαναφοράς του κατώτατου μισθού στα 750-780 ευρώ. Δεν μας είπε ποτέ ο κύριος Τσίπρας από πού θα βρει τα χρήματα αυτά. Μήπως θα τα βρει από τον λεγόμενο εσωτερικό δανεισμό που επικαλείται, χωρίς βέβαια να προσδιορίσει από ποιους θα τα πάρει? Λέει ότι θα τα πάρει από τους πλούσιους. Δεν μας προσδιορίσε ποιοι είναι οι πλούσιοι. Μπορεί και εσείς και εγώ αύριο μεθαύριο να είμαστε πλούσιοι. Άρα ο ελληνικός λαός καταλαβαίνει, κυρία Χρήστο, ότι από τη μία έχουμε ένα οικονομικό πρόγραμμα το οποίο μιλάει για αργά και σταθερά βήματα για προσεκτικές κινήσεις και από την άλλη έχουμε μία παροχολογία που μας θυμίζει τη δεκαετία του 1980 και το τσοβόλαδο στα όλα. Επίσης, ο λαός ξέρει ότι ένας χρησιμοποιεί το φόβο για τη ρητορική του την προεκλογική, ένας άλλος επίσης το πορτοφόλι. Είναι κάποιοι πυλώνες αυτοί στους οποίους βασίζονται τα κόμματα. Λοιπόν, θέλω να σας ρωτήσω κάτι τελευταίο. Λόγω της ηλικίας απευθύνεστε ιδιαίτερα στη νέα γενιά, έτσι. Λόγω οικογενειακής παρακαταθήκης, είσαστε κόρη του πρώην βουλευτή του Κώστα του Καραμπίνα, διαθέτετε ερίσματα και στις μεγαλύτερες ηλικίες. Πάει και πιο πίσω η παρακαταθήκη από τον Κώστα Καραμπίνα. Αλλά τους νέους πώς προσπαθείτε να τους προσεγγίσετε, να τους εμπνεύσετε αυτή την ελπίδα, για την οποία ελπίδα κάνει πολύ λόγο ο ΣΥΡΙΖΑ? Ναι. Οι νέοι είναι ο στυλοβάτης αυτής της χώρας. Οι νέοι μας πρέπει να κρατήσουν γερά, να μην αφήσουν καμία ψήφο να πάει χαμένη, να αντισταθούν στις ειρήνες του ΣΥΡΙΖΑ που τους υπόσχονται ψεύτικη ευημερία μέσα από την απομόνωση την διεθνή και να πιστέψουν ότι στις 25 του Γενάρη δεν αποφασίζουμε για κόμματα, ούτε για πολιτικές παρατάξεις. Αποφασίζουμε για την Ελλάδα που θέλουμε. Η Νέα Δημοκρατία μπορεί να εγγυηθεί το μέλλον των παιδιών μας, διότι, όπως προείπα, έχει πρόγραμμα. Από την άλλη, ο ΣΥΡΙΖΑ εμφανίζεται διατρανώντας μία ελπίδα. Εμένα, κυρία Χρήστο, αυτή η ελπίδα μου φαίνεται περισσότερο σαν και καλυμμένη δυστυχία. Άλλωστε, ας μην ξεχνάμε ότι το πρότυπο του κυρίου Τσίπρα είναι η Βενεζουέλα, στην οποία, αν δεν κάνω λάθος, προ κάποιων ημερών ή και μηνός ενδεχομένως, τα τάγκς βγήκαν στους δρόμους για να περιφρουρήσουν τα σούπερ μάρκετ. Αυτή την Ελλάδα θέλουν οι νέοι μας. Αυτή είναι η ελπίδα. Αυτό αξίζει στην Ελλάδα μας? Δεν το νομίζω, κυρία Χρήστο. Γι' αυτό και είμαι σίγουρη ότι στις 25 Ιανουαρίου οι Έλληνες, οι Αρτινοί και οι Έλληνες με την ψήφο τους θα καταδικάσουν τον κύριο Τσίπρα και τις συνιστώσεις του. Μάλιστα. Κυρία Καραμπίνα, θα μπορούσα και περισσότερα να σας ρωτήσω, αλλά αντιλαμβάνεστε ότι είσαστε πάρα πολύ υποψήφοι και γινόσαστε και κουραστικοί αν μιλάτε και πολύ περισσότερο. Ναι, έχετε σας πολύ ευχαριστώ. Ευχαριστώ και σε εσάς, όπως και σε όλους που περνάνε από εδώ. Καλή επιτυχία. Κυρίες και κύριοι, καλό σας βράδυ.